Γεια σας παιδιά, είμαι ο Mr. Gold παρέα με τον Καρπούζο Gaming. Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα σας δείξουμε τα άλμπουμ μας και θα ψηφίσετε στα σχόλια ποιος είχε τις καλύτερες κάρτες. Λοιπόν, αυτό είναι το άλμπουμ μου και αυτό είναι το Καρπούζο Gaming. Λοιπόν, αυτές είναι οι μεγάλες. Και τώρα θα σας δείξω το άλμπουμ μου. Λοιπόν, έχω Limited, Holo Giant, Winners και Ολυμπιακούς. Γράψτε μου στα σχόλια τι ομάδα είστε. Αυτές ήταν οι κάρτες μου και τώρα θα σας δείξουμε το άλμπουμ του Καρπούζο Gaming. Παιδιά, με το άλμπουμ εδώ έχουμε Μέση, Μπενζεμά, Εμπαπέ, Χάλαντ, Ντε Γιόγκ, Κριστιάνο και Τζιμίκα. Το ανοίγουμε. Έχουμε εδώ Γκατσίνοβιτς, Βίντα, Ηλίασον, Σαλά και πολλές άλλες. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ψηφίστε στα σχόλια ποιος είχε τις καλύτερες κάρτες και χαιρετάμε